το δύσκολο στόχο που πλέον έχουν. Όσο αφορά το σημερινό παιχνίδι, στον πρώτο ημίχρονο νομίζω ότι ήμασταν μέτροι. Δεν εκμεταλλευτήκαμε πράγματα που είχαμε δουλέψει στην προπόνηση. Θέλαμε να παίξουμε με δύο παίχτες στην κορυφή, να πλαγιοκοπήσουμε. Δεν είχαμε ρυθμό στο παιχνίδι μας. Στο δεύτερο ημίχρονο με την είσοδο του Γιαννόπουλου νομίζω ότι βελτιώσαμε πάρα πολύ την εικόνα μας. Με κατοχή μπάλας, με σωστό θα έλεγα ορθολογικό παιχνίδι. Μπορέσαμε και διπλασιάσαμε τα τέρματά μας. Αυτό όμως που πραγματικά με λυπεί είναι εκεί που πιστεύεις ότι θα έχεις επιτέλους ένα εύκολο απόγευμα, στο τέλος να λειτουργείς με άγχος και όλο αυτό να είναι απόρρια των τόσων πολλών χαμένων ευκαιριών. Δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει. Έχει συμβεί πάρα πολλές φορές αυτό το πράγμα και πραγματικά πιστεύω ότι ο λόγος που ο Πανσεραϊκός είναι 4 βαθμούς πίσω από τον Αγροτικό Αστέρα δεν είναι άλλος εκτός από αυτόν. Το περάσαμε στους αμπελόκηπους. Αυτό είναι που με λυπεί τόσο πολύ, να μην μπορούμε να δώσουμε χαρά στον κόσμο που στηρίζει αφάνταστα τα παιδιά, που στηρίζει πάρα πολύ την ομάδα, δίνει ξεχωριστή όθηση, το βλέπετε, και να μην μπορείς να τους κάνεις να χαρούν ένα παιχνίδι. Δηλαδή δουλεύουν μονίμως, με άγχος, με πίεση, πάντα καλύτεροι από τον αντίπαλο, πάντα δημιουργώντας πάρα πολλές ευκαιρίες, αλλά να μην είμαστε αποτελεσματικοί. Αν θέλετε να κάνετε μια ερώτηση. Γενικά σε ένα μεγάλο μέρος της διάρκειας του αγώνα, δεν ξέρω αν το αντιλαμβάνεστε, υπάρχει μια γενικότερη μουρμούρα από την Κερκίδα. Το γεγονός νομίζω ότι βλέπουν ότι η ομάδα είναι λίγο διστακτική. Δεν της βγαίνει δηλαδή μια αυτοπεποίθηση μέσα στο γήπεδο και να το δείξει αυτό. Ναι, σίγουρα. Τη μουρμούρα από την Κερκίδα εγώ προσωπικά δεν την ακούω, να σας πω την αλήθεια, αλλά το βλέπω, αυτό που λέτε και εσείς, το βλέπω και εγώ μες στο γήπεδο. Υπάρχουν παιδιά που είναι διστακτικοί με την μπάλα στα πόδια, όταν πρέπει να εκτελέσουν την απόφαση που έχουν πάρει, πηγαίνουν σε δεύτερο και σε τρίτο χρόνο, φοβούνται μην κάνουν το λάθος, δεν έχουν αυτοπεποίθηση. Σας είπα, ο πρωταθλητισμός είναι δύσκολος. Το να φορέσει τη φανέλα του Πανσεραϊκού δεν είναι εύκολο πράγμα. Κάποια παιδιά είναι ευλογία που ζουν αυτό το πράγμα φέτος, αλλά πρέπει να το στηρίξουν, να το υποστηρίξουν και όλος ο κόσμος είναι δίπλα τους και τους βοηθάει. Είναι στα χέρια τους λοιπόν, στο μυαλό τους, να μπορέσουν και να καθιερωθούν και να κάνουν και άλλα μεγαλύτερα στην καριέρα τους. Coach Αλέξανδρο, η ομάδα δεν έχει μια συνέχεια. Έχει μεταπτώσει, δηλαδή από το 10 μπορεί να πέσει στο μείον 5 και από το μείον 5 να φτάσει πάλι στο 15. Πού το αποδείτε αυτό, αυτές τις μεγάλες μεταπτώσεις κτλ. Νομίζω ότι είναι ότι δεν μπορούμε να κλειδώσουμε γρήγορα ένα παιχνίδι, γιατί δημιουργούμε πάρα πολλές ευκαιρίες. Νομίζω ότι και σήμερα είδατε ότι το Σιδηρόκαστρο στην ουσία δεν έχει κάνει καμία ευκαιρία στο παιχνίδι, καμία προϋπόθεση. Προσπάθησαν τα παιδιά να παίξουν στην αντεπίδεση. Αναχαιτούσαμε εύκολα όλες τις φάσεις και από εκεί και πέρα, όταν δεν βάζεις γκολ, δεύτερο ή τρίτο γκολ και να τελειώσει το παιχνίδι και μετά να ξεδιπλώσεις χωρίς άγχος το ταλέντο σου, είναι λογικό. Υπάρχουν 6-7 ποδοσφαιριστές που είναι 20-21 χρονών στην ομάδα, να βγαίνει αυτό το άγχος μέσα στο παιχνίδι, να υπάρχουν αυτές οι μεταπτώσεις. Ελπίζω στα υπόλοιπα 6 παιχνίδια να μπορέσουμε να σταθεροποιήσουμε καλύτερα την απόδοσή μας και να ευχαριστήσουμε επιτέλους και τον κόσμο. Να φεύγει από το γήπεδο με χαμόγελο και όχι ανακουφισμένος πάντα. Να φεύγει ευχαριστημένος, εμείς αυτό μας ενδιαφέρει.